την ευθετική αύξηση, τη λέει ανατοκισμό, βέβαια,
η μεγαλύτερη αδυναμία του ανθρώπου είναι να κατανοήσει τι σημαίνει εκθετική αύξηση. Μερικοί από εμάς καταλάβαμε τι σημαίνουν πανωτόνια. Η οικονομική ανάπτυξη σε έναν χωρίς όρια, σε έναν περιορισμένο πλανήτη δεν είναι δυνατή. Γιατί η γη είναι μια, άλλη γη διαθέσιμη δεν υπάρχει. Υπάρχει ένας μαγικός αριθμός, το 70, που βγαίνει με ένα πολύπλοκο τρόπο, και όταν έχουμε μια αύξηση κατά ένα ποσοστό, άμα διαιρέσουμε το 70 με το ποσοστό αυτό, καταλαβαίνουμε σε πόσα χρόνια θα διπλασιαστεί αυτός ο αριθμός. Είτε είναι επιτόκιο που τα χρωστάμε, είτε είναι βενζίνη που την καίμε. Χρειάστηκαν 100.000 χρόνια για να φτάσει ο πλανήτης και ο άνθρωπος σε αυτή την κατάσταση και σε 20 χρόνια θα έχει διπλασιαστεί σαν οικονομία. Αυτό είναι κάτι που δεν χωράει στο μυαλό του ανθρώπου, δεν μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε. Ας φανταστούμε ότι υπάρχει μια λίμνη, αυτή εδώ. Υπάρχει ένα νούφαρο, που είναι το νούφαρο του Αμαζονίου. Αυτό είναι ένα μεγάλο φύλλο, μην βλέπετε έτσι, χωράει ένα ολόκληρο παιδί να κοιμάται. Εάν σε αυτή τη λίμνη την πρώτη μέρα υπάρχει ένα νούφαρο, τη δεύτερη μέρα υπάρχουν δύο νούφαρα, την τρίτη μέρα τέσσερα νούφαρα, την πέμπτη μέρα 8 νούφαρα και πάει λέγοντας, και η λίμνη γεμώσει την 30η ημέρα. Υπάρχει ένα ερώτημα. Πότε θα γεμώσει η μισή επιφάνεια της λίμνης, πότε θα καλυφθεί η μισή επιφάνεια της λίμνης? Συνήθως όλοι λένε σε 15 μέρες, την 21η ημέρα. Υπάρχει ένα ολόκληρο βιβλίο, το έχει γράψει ο Λέστερ Μπράουν, η 21η ημέρα. Την 21η ημέρα είμαστε ακριβώς στα μισά της λίμνης. Στην 30η ημέρα γεμίζει η λίμνη. Ερώτηση δεύτερη. Αν ήμασταν ένα νούφαρο, πότε θα συνειδητοποιούσαμε ότι υπάρχει πρόβλημα επιφάνειας ζωτικού χώρου μέσα στη λίμνη? Όταν είμαστε στις 25%, την 28η ημέρα, στην 27η ημέρα, το 12%, την 26η ημέρα, στο 6,5%, την 25η στο 3%, την 24η στο 1%, την 23η στο μισό τα 100%. Θα είμαστε στο μισό της 100% και σε μια εβδομάδα η λίμνη θα γέμισε. Ας υποθέσουμε ότι τα νούφαρα συνειδητοποίησαν κάποια στιγμή ότι χρειάζονται και άλλες λίμνες. Και ψάχνουν και βρίσκουν τρεις λίμνες. Οπότε έχουμε τώρα τέσσερις λίμνες. Τελικά, το ερώτημα είναι πόσες μέρες θα χρειαστεί για να γεμίσουν αυτές οι λίμνες. Η πρώτη γέμισε την 30η ημέρα, η δεύτερη θα γεμίσει την 31η, το μεσημέρι της 32ης η τρίτη, το βράδυ της 32ης η τέταρτη. Αυτή είναι η εκθετική ανάπτυξη. Είναι τόσο γρήγορη που δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε, να το καταλάβουμε τι σημαίνει. Ποια είναι η ηλικία της γης? Σε ποια μέρα είμαστε? Είμαστε στην 30η, πέρασε την 30η, είμαστε στην 6η, πάντως στην 1η και στην 2η και στην 10η δεν είμαστε. Συμπέρασμα, σε ένα περιορισμένο σύστημα πάντα η ανάπτυξη τελειώνει. Αυτή είναι από τις νήσους του Πάσχα, που ήταν ένας πολιτισμός πολύ σπουδαίος. Φτιάχνουν αυτά τα πράγματα, κάποια στιγμή από έλλειψη τροφίμων ο πληθυσμός αυτός εξαφανίστηκε, εξαλείφθηκε, δεν υπάρχει. Αυτό υπάρχει ένα σύνδρομο που λέγεται το σύνδρομο του Ικάρου, είτε με παλιά φτερά είτε με καινούρια φτερά, κάτι που ανεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα, πέφτει και πάρα πολύ γρήγορα. Τα τελευταία χρόνια, και ιδιαίτερα η γενιά μας, το είδαμε και το ζήσαμε, μια τρομερή βελτίωση. Ο μέσος όρος ζωής αυξήθηκε 2 φορές. Τα κατακεφαλήν εισοδήματα 3 φορές. Η παιδική θνησιμότητα μειώθηκε 10 φορές. Το κόστος διατροφής 10 φορές μειώθηκε. Το κόστος συγκεκρισμού. Τρομερή βελτίωση της ζωής μας σε σχέση με τους παντεράδες μας ή με τους παππούδες μας. Το παγκόσμιο εθνικό προϊόν από το 50 μέχρι το 2010, εάν ήταν 3,5%, διπλασιαζόταν κάθε 20 χρόνια. Οπότε στα 60 χρόνια διπλασιάστηκε. Πόσο χρόνο όμως έχουμε πριν αρχίσει να αποδομείται αυτός ο πολιτισμός? Πόσο χρόνο είμαστε σαν τα νούφαρα που γέμισε η λίμνη? Να συντηρήσουμε έναν πολιτισμό όπως το ξέρουμε. Υπάρχουν 4 κύριοι στόχοι. Να σταθεροποιηθεί ο πληθυσμός σε κάποιο νούμερο, να καταπολεμηθεί η φτώχεια, να αποκατασταθεί ο πλανήτης και να υπάρξει ένα πρόγραμμα δράσης για το κλίμα.
τυφώνας Κατρίνα, συγκεντρώνονται όλες οι προϋποθέσεις για μια τέλεια καταιγίδα. Το λέμε τέλεια, πραγματικά πάρα πολύ αποτελεσματική, πάρα πολύ καταστροφική. Ο σεισμός στη Φουκουσίμα. Ο σεισμός δεν τον ελέγχεις, αλλά κάπου συγκεντρώνεται μια ενέργεια κάτω από τα πόδια μας, η οποία ετοιμάζεται και κάποια στιγμή γίνεται ο σεισμός. Έτσι πρέπει να φανταστούμε ότι είναι το φαινόμενο που θα εμφανιστεί κάποια στιγμή στον πλανήτη. Δεν θέλουμε να το πιστέψουμε. Υπάρχουν πρόδρομα ειδοποιητικά συστήματα για την κρίση που έρχεται. Το 2010 είχαμε μια τρομερή ζέστη στη Ρωσία και πλημμύρες στο Πακιστάν. Ρεκόρ. Στη Ρωσία είχαμε 300 με 400 φωτιές την ημέρα. Είχαμε μια αύξηση της θερμοκρασίας 8 βαθμούς πάνω από το στάνταρ στη Ρωσία που δεν είχε ποτέ δει τέτοιες θερμοκρασίες. 56.000 άνθρωποι πέθαναν. 300 δισεκατομμύρια δολάρια ήταν οι ζημιές. Η παραγωγή των δημητριακών μειώθηκε κατά 40%. Η Ρωσία και οι χώρες της Μαύρης Θάλασσας είναι εξαγωγικές χώρες δημητριακών. Αμέσως καλυφθήκαν πίσω από την έλλειψη δημητριακών, απαγορεύσαν τις εξαγωγές. Η τιμή του συνταριού αυξήθηκε 60% εκείνο το καλοκαίρι. Το χειμώνα που πολλούτησε, το ψωμί που αγοράζαμε ήταν πολύ πιο ακριβό γιατί είχε υπάρξει ζέστη στη Ρωσία. Ένα τοπικό φαινόμενο επηρεάζει πια όλο τον πλανήτη. Στη Ρωσία υπήρχε αυτό το κλίμα το οποίο δεν το πιστεύανε οι Ρώσοι. Υπήρχε όμως και ένα καλό, ο Μεντβέγεφ, που μέχρι τώρα δεν δεχόταν η Ρωσία να υπογράψει τις συνθήκες της διεθνής για το κλίμα, αυτή τη φορά είπε ότι αυτό που συμβαίνει στη Ρωσία πρέπει να μας προβληματίσει όλους, είναι ένα εναρκτήριο σάλπισμα για τον πλανήτη. Υπήρχε ένα εφιαλτικό σενάριο ότι η Ρωσία εκείνο το καλοκαίρι έχασε το 40% της παραγωγής της. Τι θα γινόταν αν έχανε η Αμερική το 40% της παραγωγής? Θα το ρωτούσε ο Λέστερ Μπράουν το 2010. Εφέτος το χειμώνα η Αμερική φύτεψε τόσο πολύ καλαμπόκι που δεν είχε ξαναφυτέψει ποτέ. Θα είχε ένα ρεκόρ καλαμποκιού. Οι προοπτικές που βλέπουν αυτοί με τον καιρό, τον Απρίλιο και τον Μάρτιο, ήταν ότι εφέτος η Αμερική θα είχε ρεκόρ παραγωγής καλαμποκιού. Άλξαν όμως τις ζέστες του Μαΐου, του Ιουνίου, του Ιουλίου και έχασαν 100 εκατομμύρια τόνους καλαμπόκι. 100 εκατομμύρια τόνοι δεν είναι αστείο. Η Ελλάδα παράγει 3 εκατομμύρια τόνους όλα τα δημητριακά μας. Η τιμή του καλαμποκιού ανέβηκε από 270 στα 330 δολάρια, πρωτοφανές επίπεδο αύξησης τιμής για δημητριακό που είναι βασική μορφή. Στο Πακιστάν, οι δεκάνες στις οποίες ζουν οι περισσότεροι άνθρωποι του Πακιστάν τροφοδοτούνται από τους ποταμούς που τροφοδοτούνται από τα χιόνια, από τους πάγους των Ιμαλάιων. Έπεσαν όμως και πάρα πολύ δυνατές βροχές, πλημμύρισε το 20% του Πακιστάν, μια περιοχή μεγαλύτερη από την Ελλάδα, πέθαναν 139.000 άνθρωποι. Βέβαια, σε παρένθεση βάζω ότι με το επίπεδο γενετικότητας του Πακιστάν, 140.000 άνθρωποι γεννιούνται στις 3 εβδομάδες. Ήταν η μεγαλύτερη καταστροφή του Πακιστάν μέχρι σήμερα. Ποια ήταν τα αίτια? Το Πακιστάν είναι ατομική δύναμη. Ξοδέψανε 44 φορές περισσότερο από ό,τι για την κοινωνική πρόνοια, για την παιδεία, για την υγεία. Μια ανεξέλεκτη κατάσταση στην αύξηση του πληθυσμού. Και έτσι, και εδώ βλέπουμε, ότι ένα τοπικό φαινόμενο, η ζέστη, έλειωσε τα χιόνια στο Πακιστάν, προκάλεσε τις βροχές και δημιούργησε για αυτό το φαινόμενο. Μην πάμε μακριά. Και εμείς στη Χίο εφέτος το καλοκαίρι, αυτή ήταν η εικόνα από δορυφόρο. Ο καπνός της Χίου, έφτανε μέχρι, εμείς αν ζήσουμε το φως, θα φαίνονταν καλύτερα. Φτάνει μέχρι την Κρήτη. Σκεφτείτε τι μάζα κάηγε για να φτάσει ο καπνός τόσο μακριά. Κάποια στιγμή στην Ικαρία, ανάμεσα στην Ικαρία και στη Χίο, έπεσε μια καταιγίδα. Αυτές είναι οι κεραμοί που πέφτανε στη θάλασσα.
σε κάποιος κρίσιμο Κοτσιοπούλος έβγαλε αυτή τη φωτογραφία το βράδυ. Μετά από μερικούς μήνες έγινε μια ανάλογη βροχή στην Ικαρία και πήρε τη μισή Ικαρία σχεδόν το δυτικό άκρο της Ικαρίας, το ξέπλυνε η βροχή. Πολύ μεγάλη καταστροφή. Έχουμε κολλήσει το πόδι μας στο γκάζι, τρέχουμε για την Άβυσσο. Αυτό το λέει ο Μπαν Κι Μιούν, ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ. Που εκτιμήσαμε τους κινδύνους, αγνοούμε το γεγονός ότι ο πλανήτης απαιτείται από ξαφνική, απρόβλεπτη και μη αναστρέψιμη καταστροφή. Υπουργός Ενέργειας των Ηνωμένων Πολιτειών. Τώρα, οι υδροφόροι ορίζοντες πέφτουν. Τα υπόγεια νερά, λίγα λόγια. Οι συγκομιδές συρρυκνώνονται. Το έδαφος διαπρώνεται. Η θερμοκρασία ανεβαίνει. Υπάρχει λιώνα. Τα τρόφιμα δεν φτάνουν. Έχουμε νέες πολιτικές στην έλευση τροφίμων και του νερού, δυνατές χώρες παίρνουν το τρόφιμα από τις φτωχές. Υπάρχουν περιβαλλοντικοί πρόσφυγες και έχουμε μια πλημμυρίδα από αυτούς, τους ζούμε, τους βλέπουμε. Έχουμε αυξημένες πιέσεις από τα υποδιάλυση κράτη. Και έχουμε την αρπαγή της γης. Τι είναι τα υποδιάλυση κράτη? Έχει μεγάλη σημασία οι τιμές των τροφίμων, η πείνα, και αυτό που λέγεται διαλυμένα κράτη. Διαλυμένα κράτη είναι τα κράτη εκείνα που, να πούμε δύο λεπτά αυτό, ο πληθυσμός που πεινούσε το 1990 είναι 780-790 εκατομμύρια, το 2008 είναι 915, το 2009 ξεπέρασαν το 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι που πεινάνε. Που πεινάνε, δεν έχουν να φάνε. Τα διαλυμένα κράτη είναι κυβερνήσεις που έχουν χάσει τον έλεγχο, είτε μέρους είτε όλου της χώρας, δεν μπορούν να ταΐσουν τους ανθρώπους, δεν μπορούν να προσφέρουν ασφάλεια, δεν μπορούν να προσφέρουν δικαιοσύνη. Γίνεται μια εκμετάλλευση του εδάφους από αυτούς που έχουν κάποια δύναμη, έχουν κάποια ζώα ή κάποια μηχανήματα και χειροτερεύει η κατάσταση και η κρίση βαθαίνει. Θα πούμε μερικά κριτήρια για τα διαλυμένα κράτη, γιατί είναι πολύ σημαντικά, γιατί τα διαλυμένα κράτη πληθαίνουν και αυτά μας επηρεάζουν. Υπάρχουν κοινωνικά. Αυξημένη δημογραφική πίεση, γεννάνε παιδιά συνεχώς. Μαζική μετακίνηση προσφύγων με δημιουργίες έκτακτης ανθρωπιστικής ανάγκης. Αυτό που ακούμε στην Αφρική, φύγανε από τον Νταρφούρ και πήγαν απέναντι. Εντάξει, θα ακούσει μια είδηση ανάμεσα στα στικάκια και στις κάλπες και δεν καταλαβαίνει τι ακριβώς σημαίνει ότι 10 εκατομμύρια άνθρωποι φύγανε από τον Νταρφούρ και πήγαν απέναντι. Εκτεταμένη συμπεριφορά εκδίκηση μεταξύ ομάδων, αρχίζουν και γίνονται φατρίες και τσακώνονται μεταξύ τους. Υπάρχει μια χρόνια και διαρκής μετανάστευση. Οι άνθρωποι φεύγουν. Υπάρχουν οικονομικά, άνηση οικονομική ανάπτυξη μεταξύ των κοινωνικών στρωμάτων και οξία εκτεταμένη οικονομική ύφεση. Υπάρχουν πολιτικά, εγκληματοποίηση ή απονομιμοποίηση του κράτους. Επιδείνωση των υπηρεσιών του δημοσίου, αναστολή ή αυθαίρετη εφαρμογή του νόμου, εκτεταμένες παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Παρακρατικές ομάδες ασφαλείας λειτουργούν σαν κράτος ή κράτη, φατρίες μάχονται για την εξουσία. Παρέμβαση από εξωτερικούς πολιτικούς παράγοντες. Μερικά μοιάζουν με αυτά που ζουν εδώ πέρα, αλλά και εμείς έχουμε βαθμολογία στα διαλυμένα κράτη, βέβαια δεν είμαστε ακόμα επικίνδυνοι. Βαθμολογούν λοιπόν κάθε ένα από αυτούς τους 12 παραμέτρους με 10 βαθμούς, και όποια χώρα έχει πάνω από 100 θεωρείται διαλυμένο κράτος. Πόσα είναι τα διαλυμένα κράτη? Το 2009 ήταν 14. Και συνέχεια αυξάνονται. Διαλυμένα κράτη δεν είναι κράτη Σομαλία, δεν είναι κράτος με κοινοβούλιο, με αστυνομία. Είναι άνθρωποι που ελέγχουν ορισμένες περιοχές σε ορισμένα σημεία. Και δεν υπάρχει κράτος. Μερικοί λοιπόν από εκεί πέρα, προκειμένου να πεθάνουν μέσα σε έναν εμφύλιο πόλεμο ή να σκοτωθούν, σκότωνε και φεύγουν. Περπατάνε Σομαλία, Σουδάν, Αίγυπτο, Συρία, Τουρκία, Ελλάδα και όπου κάπου θα σταματήσουν. Πόσα κράτη πρέπει να διαλυθούν για να συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχει πρόβλημα με τον παγκόσμιο πολιτισμό, όπως το ξέρουμε τουλάχιστον. Η πλημμυρίδα των μεταναστών. Τα ακραία καιρικά φαινόμενα είναι συνηθισμένα. Δοκιμάζεται η επιβίωση της ανθρωπότητας. Ban Ki-moon. Το σχέδιο Β πρέπει να οικοδομήσουμε μια ενεργειακά αποδοτική παγκόσμια να στηρίζεται σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να αποκαταστήσουμε το φυσικό περιβάλλον
και τα συστήματα στήριξης της οικονομίας μας, να εξαλειφθεί η στόχια, να σταθεροποιηθεί ο πληθυσμός, να διασωθούν τα υποδιάλυση κράτη και να ταΐσουμε 8 δισεκατομμύρια ανθρώπους, σήμερα είναι 7 και κάτι, σε μερικά χρόνια θα είναι 8. Ο παγκόσμιος πληθυσμός αυξάνεται με 80 συν εκατομμύρια κάθε χρόνο. Κάπου 3 δισεκατομμύρια άνθρωποι έχουν μια σχετική ανάπτυξη τα δικά τους τα επίπεδα και προσπαθούν να ανεβούν τη διατροφική κλίμακα, να φάνε λίγο παραπάνω πρωτεΐνες, να φάνε κανένα αυγό, να πιούν κανένα ποτήρι γάλα, να φάνε σύρια στο πρωί. Και η επέκταση της χρήσης των βιοκαυσίμων, της χρήσης των τροφών στην παραγωγή βιοκαυσίμων. Οι θερμιακές πιέσεις. Σε παγκόσμιο επίπεδο 215 εκατομμύρια γυναίκες δεν έχουν πρόσβαση σε πρόγραμμα οικογενειακού προγραμματισμού. Είναι πιο εύκολο να βρεις καλάσνικοφ από το να βγεις προφυλακτικά ή να βρεις αντισηπτικά. Παγκόσμιος πληθυσμός, το 2050 πόσος θα είναι? Θα είναι 8 δισεκατομμύρια, θα είναι 9, θα είναι 10, σήμερα είναι 7, πέρσι μάλλον ήταν 7. Το 52 ήταν 2,5. Εγώ έχω είναι 46, ακόμα λίγο. Ο πληθυσμός, από τότε που εμφανίστηκε ο άνθρωπος στη Γη, μέχρι που να φτάσει το πρώτο δισεκατομμύριο, πέρασαν 200.000 χρόνια. Το 1804 έφτασε το 1 δισεκατομμύριο πληθυσμός της Γης. 200.000 χρόνια. Σε 123 χρόνια διπλασιάστηκε. Βέβαια, ανάμεσα στο 1804 και στο 1827, υπήρχε ο μεγάλος πόλεμος και υπήρχε και η ευλογία. Και η πανόλυση. Μετά, 33 χρόνια το επόμενο δισεκατομμύριο. 14, 13 και κάθε 12 χρόνια έχουμε 1 δισεκατομμύριο κατοίκους πάνω στη Γη. Από το 1 δισεκατομμύριο στα 2 δισεκατομμύρια πήρε 123 χρόνια και μετά παίρνει 47 χρόνια και ο πληθυσμός διπλασιάζεται. Κάθε 47 χρόνια θα διπλασιάζει το πληθυσμός, μα είναι δυνατόν? Δεν μπορούμε να σκεφτούμε οποιοδήποτε πρόβλημα που θα λυθεί με την αύξηση του πληθυσμού. Όπως λέει και ο Ισαάκ Ασίμοφ, η δημοκρατία, η ανθρώπινη αξιοπρέπεια δεν μπορούν να επιβιώσουν του υπερπληθυσμού. Ο άνθρωπος χάνει την αξία του όταν υπάρχουν πάρα πολλοί. Είναι μια κατάσταση τραγική. Στο παρελθόν, οι αυξήσεις των τιμών βελτιωνόταν με τους κύκλους παραγωγής. Είναι γνωστός ο κύκλος των χείρων, είναι γνωστή η αυτοκίνητη, δηλαδή μια φορά δεν είχε στάρι, όλοι βάζανε στάρι, έπεφταν οι τιμές του σταριού και ανεβαίναν και τα στόκ και υπήρχε προϊόν. Σήμερα όμως έχουμε αυξημένη ζήτηση τροφίμων και η παραγωγή φτάνει στα όρια της. Έτσι, σε 6 από τα τελευταία 11 χρόνια φάγαμε λίγο παραπάνω από όσο παρέχει. Αυτό είναι ένα βιβλίο που έγραψε αυτός ο δημοσιογράφος Πέτερ Μέντζεν, ο πεινασμένος πλανήτης. Ταξίδευσε σε όλη τη Γη, πήγαινε στις οικογένειες μέσα, μια οικογένεια τετραμελής, και κατέγραφε τι αγοράζουν και τρώνε σε μια εβδομάδα. Και ξεκίνησε από τη Γερμανία. 500 δολάρια. 4. Στην Αμερική 342 δολάρια. Αν και εδώ τα τρόφιμα είναι περισσότερα, γιατί στην Αμερική τα τρόφιμα είναι φθηνότερα από ό,τι στην Ευρώπη. Στην Ιταλία 260, στο Μεξικό 190, στην Πολωνία 150, στο Εκουαντόρ 31, στο Μπουτάν 5 δολάρια. Και εδώ δεν μιλάμε για 4, μιλάμε για 5, 6, 7, 8 όπως εκείνη και χαμογελαστεί. Είναι ο αυτοκράτορας του Μπουτάν που είπε η παγκόσμια, δεν μας ενδιαφέρει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν, μας ενδιαφέρει η ακαθάριστη εθνική ευτυχία. Στο Τσάντ 1,23 δολάρια την εβδομάδα ζουν 5 άτομα. Τώρα εδώ φαίνεται ότι εντάξει, 1 δολάριο με 500 δολάρια, τι να κάνουμε, υπάρχει μια διαφορά. Εάν όμως αυτά τα τρόφιμα τα κάνουμε θερμίδες, ή τα κάνουμε πρωτεΐνες, ή τα κάνουμε νερό, οι διαφορές δεκαπλασιάζονται, εκατονταπλασιάζονται, δηλαδή δεν μπορούμε να υπολογίσουμε πόσο νερό καταναλώνει ο Γερμανός για να φάει όλα αυτά τα τρόφιμα. Όταν ακόμα ποτίζουμε με αυτόν τον τρόπο,
τι να κάνουμε, τα νερά είναι λίγα, είναι περιορισμένα για αυτά. Ή όταν έχουμε feedlot με 100.000 μοσχάρια. 100.000 μοσχάρια παράγουν 400.000 τόνους κοπριά το χρόνο. Πόσο νερό χρειάζεται. Αυτό το hamburger, εάν παραχθεί από κοιμά, από μοσχάρι της προηγούμενης εικόνας, θέλει 2,5 τόνους νερό για να γίνει, 2.400 λίτρα. Ενώ ένα μοσχάρι της Αργεντινής που ζει σε μια εκτατική κατάσταση, κάνει μόνο 500. 500 δεν είναι λίγα. Οι υψηλές τιμές του πετρελαίου δημιουργούν ένα ευνοϊκό περιβάλλον για τη νέα αυτή τη τεχνολογία που παίρνει τα τρόφιμα και τα κάνει πετρελαίο. Έτσι, το 25% των δημητριακών της Αμερικής μετατρέπονται σε εθανόλη. Και περισσότερο από το 50% πάει στα κοτόπουλα και στα γουρούνια και στα μοσχάρια, οπότε τι να μην είναι τους ανθρώπους. Μέθη της μεθανόλης είναι μια αρρώστια που μας προσέβαλε όλους, φανταστήκαμε ότι κάτι θα γινόταν. Και έτσι φτιάχνουμε τροφή για τα αυτοκίνητα και όχι για τους ανθρώπους. Αυτό το αυτοκίνητο χρειάζεται για να γεμίσει το ρεζερβουάρ 95 λίτρα βενζίνης που παράγονται από καλαμπόκι που χρειάζεται ένας άνθρωπος για να ζήσει ένα χρόνο, ολόκληρο χρόνο. Υπάρχει το άλλο. Τα τρόφιμα ταξιδεύουν. Αυτή είναι μια μελέτη από την Αυστρία. Το 1/3 των τροφίμων, αφού φτάσει στο σούπερ μάρκετ, πετιέται. Και παράλληλα δεν πετιέται γάλα που το έφτιαξε ο άλλος της Άλπης και ξύνησε και το πέταξε. Είναι ανανάδος από τη Νέα Ζηλανδία, τα ακτινίδια. Είναι λεμόνια από την Κύπρο. Ταξιδεύουν χιλιάδες χιλιόμετρα και στο τέλος θα πετάνε. Τόσο ανανάς έχει κάνει 10.000 χιλιόμετρα. Πριν πεταχθεί, πριν σαπίσει. Και αυτά τα λεμόνια της Κύπρου πεταχθήκανε στη Βιέννη. Αυτή είναι η μονάδα παραγωγής ντομάτας στην Ισπανία. Εδώ καταλαβαίνετε ότι εδώ μιλάμε για πετρέλαιο. Δηλαδή, πετρέλαιο είναι τα λιπάσματα, πετρέλαιο είναι τα πλαστικά, πετρέλαιο είναι η μεταφορά. Η Ισπανία εξάγει 1.000.000 τόνους ντομάτα το χρόνο. Πέρσι τους ενίσχυσε η κυβέρνηση, βοηθώντας τους να συγκεντρώνουν διοξείδιο του άνθρακα μέσα στα ανθρωποκήπια, διότι είναι τόσο εντατική η καρδιά που δεν μπορούσαν να παρακολουθήσουν. Έχουμε εισαγόμενα τρόφιμα, έχουμε εισαγόμενους σπόρους, έχουμε ντόπια τρόφιμα. Καλά να τρώω τις πατάτες από τη Βόρεια Ελλάδα. Αλλά το σωστό θα ήταν να τρώω πατάτες από τη Θήβα, να είναι κοντά. Να είναι η παραγωγή που παράγεται κοντά μου. Να μην έχω την εξάρτηση από τη μεταφορά. 30 με 50% των τροφίμων παγκοσμίως καταλήγει στις χωματερές. Στη Βόρειο Ευρώπη υπολογίζουν 95 με 115 κιλά ανακάτοικο το χρόνο καταστρέφουν. Δηλαδή μου στα σκουπίδια. Στην Ισπανία 163. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω όρο 179. Στην Ελλάδα είναι ένα νούμερο. Γιατί καταστρέφουν τα τρόφιμα, ορίστε στην Κίνα πως στερνώνουν το καλαμπόκι. Είναι μπορεί να είναι εξελιγμένη στα ηλεκτρονικά, αλλά ακόμα έκλεισε το δρόμο και απλώ το καλαμπόκι να στεγνώσει. Καταλαβαίνετε τώρα τι απώλειες έχει το καλαμπόκι εδώ πέρα και σε τι κατάσταση καταλήγει όταν εδώ πάνω έχουν την κλάρη και κάνουν τις κουτσουλιές τους και φορνάνε τη σαλμονέλα. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Τα τρόφιμα πετιώνται. Εάν όλα τα τρόφιμα που παράγονται στη γη μοιραζόταν δίκαια σε όλους τους κατοίκους της γης, θα παίρναν μόλις 2.700 θερμίδες και 75 γραμμάρια πρωτεΐνης την ημέρα. Δυστυχώς αυτό δεν γίνεται διότι πάει στο πετρέλαιο, πάει στα κοτόπουλα, πάει στα γουρούνια. Εδώ είναι και η μετάνοιά μου, ας το πούμε, που τόσα χρόνια ήμουν και εγώ μέσα σε αυτό το κύκλωμα, αν και προσπαθούσα να φέρω έναν άλλον αέρα στη διατροφή των ζώων. Και αυτή είναι μια εικόνα που την ξέρω. Υπάρχει ένας αριθμός που λέγεται ημερομηνία υπέρβασης. Δηλαδή, αυτό όμως δεν είναι μόνο τρόφιμα, είναι ό,τι παράγει η γη και ό,τι καταστρέφουμε, φυσικά ό,τι καταναλώνουμε. Είτε αυτό είναι διοξείδιο του άνθρακα, πόσο μπορεί να μαζέψει η γη, πόσο εμείς παράγουμε, είτε είναι τρόφιμα, πόσο μπορεί να παράγει η γη, πόσο εμείς τρώμε. Και ανάλογα με τον τρόπο ζωής, έχουν υπολογίσει πόσους πλανήτες χρειάζεται ο καθένας μας για να ζήσουμε τη ζωή που ζούμε. Ο Αμερικάνος θέλει 4,5 πλανήτες. Ο Ρώσος 2,5. Η Βραζιλία 2, η Κίνα 1 και κάτι, η Ινδία ακόμα είναι λιγότερο από ένα πλανήτη.
Το παγκόσμιο μέσο όρο είναι 1,5-1,5 πλανήτη μα χρειάζεται για να κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε πάνω στον πλανήτη. Η Ελλάδα θέλει 2,77. Το έδαφο διαβρώνεται, η έρημο μεγαλώνει. Η υπερόργωση, η υπερβόσκηση, η αποδάσωση είναι παράγοντε που επιταχύνουν τη διάδοση του εδάφου. Περίπου το 1 τρίτο της του καλλιεργούμενου εδάφου χάνει το επιφανειακό του έδαφο γρηγορότερα από όσο ανακτάται. Αυτές είναι οι αμμοθύελες, αν θυμόσαστε στο έργο ανατολικά της ΕΔΕΜ, από την υπερβολική όργωση καταστρέψανε τη γη, ήταν ο περίφημος αμμότοπος, το Dust Bowl. Είναι ένα πρόβλημα που το δημιούργησε ο άνθρωπος. Και όταν μας έρχεται εμάς η σκόνη από την Αφρική, λένε έρχεται σκόνη από την Αφρική, είναι τα χωράφια κάποιου αλληνού ανθρώπου που έρχονται εδώ πέρα. Είναι το έδαφος που ήταν καλλιεργημένο ή που θα μπορούσε να καλλιεργηθεί και φτάνει σε εμάς. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, η ερημοποίηση. Γιατί τώρα έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα δημιουργήθηκε στη Ρωσία στο πρόγραμμα Συντάρκειας, προσπαθήσαν να καλλιεργήσουν εντατικά εκτάσεις που μέχρι τότε ήταν εκτατικές και το ίδιο γίνεται ανάμεσα στη Μογγολία, στη Βόρειο Κορέα, στην Αιτή. Θα δούμε τι αποτελέσματα θα έχουν αυτές οι περιοχές με τα εδάφη να χάνουν το παραγωγικό τους δυναμικό. Αλλά και η Ελλάδα δεν πάει πίσω. Βλέπετε το χάρτη περιοχών που είτε ερημοποιούνται είτε κινδυνεύουν από την άντληση νερών τα οποία είναι αλμυρά και καταστρέφουν. Βλέπετε ένας από τους αιτίους είναι η βόσκηση. Η βόσκηση μη οργανωμένη και η βόσκηση αυτή η ληστρική που σήμερα γνωρίζουμε και αυτή είναι από την Κρήτη και αυτή είναι από την Ικαρία. Ρασκά τρώνε πέτρες. Βλέπετε απέναντι την έχουν γλιτώσει. Αλλά δεν φταίει κανένας άλλος, φταίει ο φίλος μου Ηλίας. Το καλοκαίρι τον είδα εδώ πέρα να χορεύει. Ηλία στις Ράχες. Διότι όλα τα πανηγύρια της Ικαρίας αυτά τα περίφημα, όσοι πάμε εκεί πέρα θέλουμε να φάμε κατσίκι. Αυτά είναι καλλιέργειες εδάφους με νερό το οποίο το αντλούν από πολύ βαθιά. Είναι μια οικονομία, μια παραγωγή τροφίμων βασισμένη σε απολιθωματικά μη ανανεώσιμα υπόγεια νερά. Η Σαουδική Αραβία που είχε μπόλικη ενέργεια έκανε κάποια τεχνολογία να ανοίγει βαθιές τρύπες, πήγαινε έβρισκε τα νερά στα 3.000 μέτρα, τα αντλούσε, πόντισε, παρήγαγε το στάδιο της. Όμως έχει 30 εκατομμύρια κατοίκους, τους οποίους προσπαθούσε να ταΐσει με αυτά τα νερά. Τα νερά αυτά τελειώσανε και έτσι η Σαουδική Αραβία είναι η πρώτη χώρα που παραδέχεται επίσημα ότι δεν μπορεί πλέον να καλύψει τη ζήτηση. Βλέπετε τη ζήτηση και βλέπετε την παραγωγή. Αλλά δεν χάνουν το κουράγιο τους. Πάνε και αγοράζουν γη σε άλλους τόπους, ανθρεπόμενοι, και παράγουν εκεί αυτά που χρειάζονται. Εδώ είναι οι πληθυσμοί και οι χώρες που χρησιμοποιούν τέτοια απολιθωματικά υπόγεια μη ανανεώσιμα νερά από το Αφγανιστάν, την Κίνα, την Ινδία, το Ιράν, το Ιράκ, το Ισραήλ, την Ορδανία. 3,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι χρησιμοποιούν σε υπερβολικό βαθμό νερά μη ανανεώσιμα. Φεύγουν λοιπόν από τις χώρες τους και πάνε σε άλλες χώρες, χαλάνε το τροπικό δάσος στη Μαλαισία και βάζουν φοινικό δέντρο. Με παραγωγή του φοινικελαίου για να τηγανίζεται την πατάτα στα κούντις και να είναι γνωστό. Ή καλλιεργούν τουλίπες στη Σομαλία για να πηγαίνουμε εμείς στο φανάρι να βρίσκουμε τις τουλίπες φθηνές. Και τα νερά, οι στάθμες όλο και πέφτουν και τα επιφανειακά νερά. Ένα δείγμα του πολιτισμού μας είναι η κατάσταση των νερών μας. Αυτό το παιδάκι κάνει μπάνιο σε αυτά τα νερά. Και αυτές οι κυρίες εδώ πέρα προχωρατάνε 200 χιλιόμετρα, 5 ώρες για να πάρουν ένα μπετόνι με 10 γαλόνια. Αυτά είναι τα πηγάδια που τραγουδάνε, διότι είναι μέχρι 10 ζευγάρια άνθρωποι ένας κάτω τον άλλον, υπάρχει ένας κάτω κάτω μαζί με το νερό, τα δίνει στον αγωπάνω, στον αγωπάνω, στον αγωπάνω. Δεν έχω ένα φιλμάκι να κλείσω.
τρώνε, πίνουν μαζί και ζώοι άνθρωποι, διότι έχουν τα ίδια δικαιώματα. Βέβαια σε άλλες χώρες ακόμα είναι χειρότερα. Αυτός ο άνθρωπος κάνει την καθαριότητά του με τα ούρα της αγελάδας. Ο blue, το blue dot, αυτό ο περίφημος όρος για τη γη, η γη είναι ένας νεροπλανήτης. 97% είναι αμυρά νερά και 3% είναι φυσικά νερά. Από τα 3% είναι πάγοι και παγετώνες και 30% επιφανειακά νερά. Και από τα επιφανειακά νερά είναι οι λίμνες και είναι οι ποταμοί. Όταν όμως τα χρησιμοποιούμε αυτόν τον τρόπο, στην Ελλάδα υπάρχουν περισσότερες από 200.000 γεωτρήσεις, οι περισσότερες από τις οποίες παράνομες, και στην Επιτροπή Νερών της Βουλής υπάρχει ο κύριος Μιχάλης Φαμίλιος, ο οποίος είπε, δεν με ενδιαφέρει να μάθω τι είναι αυτά που μου λέτε εδώ πέρα, δεν είναι πανεπιστήμιο εδώ πέρα, δεν ξέρω αν την είδατε. Πώς να χαραχτεί η πολιτική νερών για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας. Η αυξημένη συγκέντρωση διοξιδίου του άνθρακα και άλλων αερίων του θερμοκηπίου αυξάνει τη θερμοκρασία, είναι σαν να ρίχνουμε μια κουβέρτα πάνω στη γη. Όταν άρχισαν να μετράνε το διοξίδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρα ήταν 280 μέρη στο εκατομμύριο και τώρα είναι κοντά στα 300. Αυτή είναι η περίφημη καμπύλη που δείχνει τη θερμοκρασία και την άνοδο της θερμοκρασίας από τότε που υπάρχουν στοιχεία. Αυτή είναι μια καμπύλη, μια καταγραφή. Μπορεί να αμφισβητηθεί. Δεν είναι. Δεν είμαι εγώ. Δεν το ξέρω. Εκείνο όμως που μπορώ να σας πω είναι ότι οι πλανήτες όπως απέχουν από τον ήλιο, η γη με την Αφροδίτη μοιάζουν σε μέγεθος και σε περίπου σύσταση. Η γη έχει την τύχη να έχει τον άνθρακα μέσα στα σπλάχνα της, σαν πετρέλαιο, σαν και άνθρακα, σαν λιγνίτη, ενώ η Αφροδίτη έχει το διοξείδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Έτσι, η ατμόσφαιρα της Γης, μετρημένη με αυτόν τον αστρονομικό τρόπο, είναι 20 βαθμοί, της Αφροδίτης είναι 453 βαθμοί. Όμως, ναι, αλλά η Αφροδίτη είναι πιο κοντά στον ήλιο. Αυτό δεν έχει σημασία, διότι και ο Ερμής είναι ακόμα πιο κοντά στον ήλιο, έχει χαμηλότερη θερμοκρασία. Ξανά, όλοι κάποιοι, για όλα υπάρχει μια αντίθετη άποψη. Μπορεί κάποιος να πει, αυτά είναι μπούρδες. Αλλά ας αποκτήσουμε ένα καλύτερο πλανήτη και ας κάνουμε λάθη όσοι λέμε μπούρδες. Καθώς ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες, οι παγετώνες και τα παγόπινα λιώνουν και το επίπεδο της θάλασσας μπορεί να ανέβει. Αυτό που σας έλεγα. Λέει, κι αν όλα αυτά είναι λέει μπούρδες, θα αποκτήσουμε ένα καλύτερο πλανήτη χωρίς λόγο. Η γεωγραφία είναι πλημμυράσιμη. Οι παγετώνες εξαφανίζονται. Βλέπω εδώ μερικές κυρίες και μερικούς κύριους που είναι περίπου στην ηλικία μας και κάποτε θαυμάζαμε το Πέρκο Ριπέρ από την Εύα Γκάρντερ. Το έργο ήταν τα χιόνια του Κιλιμάντζαρο. Γιατί ήταν έτσι. Τώρα όμως είναι έτσι. Τα παγόβουνα λιώνουν. Εάν λιώσουν τα παγόβουνα της Γροιλανδίας και της Δυτικής Ατλαντικής, υπάρχει περίπτωση να ανέβει το επίπεδο της θάλασσας σε 7 μέτρα. Αλλά δεν ανέβει 7 μέτρα, ας ανέβει 1 μέτρο. Αν ανέβει 1 μέτρο, τα δέλτα του Μεκόγκ, των ποταμών του Ινδού κτλ. Θα σταματήσουν να υπάρχουν. Δεν θα υπάρχει χώρος που σήμερα παράγεται το ρύζι που τρώει το 1/3 του πληθυσμού της γης. Αυτή η απειλή δημιουργεί τους κλιματικούς πρόσφυγες. Και η πρώτη είναι οι Μαλδίβες, που ήταν 1 μέτρο πάνω από τη θάλασσα, και ήδη έχουν λεφτά αυτοί, γιατί είναι καμιά 30-40.000 άνθρωποι όπως είναι, έχουν λεφτά να πάνε να αγοράσουν αλλού οικόπεδο και να φύγουν από εκεί πέρα, διότι αυτό έχει πλημμυρίσει. Η φύση κρατάει το χρονόμετρο, εμείς δεν ξέρουμε τι μέρα είναι. Τι μπορούμε να κάνουμε, μπορούμε να αφήσουμε τις μονάδες παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος με λιγνίτη. Η Ελλάδα είναι η χειρότερη σε όλη την Ευρώπη από πλευράς παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος από λιγνίτη. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις βαθύτερες αιτίες φυλών τιμών στα τρόφιμα και να βοηθήσουμε τα διαλυμένα κράτη να μην διαλυθούν. Πρέπει να φύγουμε το σχέδιο Α, να πάμε στο σχέδιο Β. Ζούμε σε μια οικονομική φούσκα, κανείς δεν μπορεί να την αντιμετωπίσει, φουσκώνοντάς την για. Φεράρι για όλους, τέλος. Δεν υπάρχει πια Φεράρι.
Υπάρχει ένα βιβλίο που λέει Ferrari για όλους. Είμαστε 7 δισεκατομμύρια άνθρωποι, φυσικά δεν είναι. Δεν έχουμε 7 δισεκατομμύρια Ferrari. Ας έχουμε όμως έναν πολιτισμό, μια ευημερία χωρίς ανάπτυξη. Να έχουμε ένα πλυντήριο και να έχουμε και μια τουαλέτα. Και να χρησιμοποιούμε το νερό. Ένα μάθημα που θα πάρουμε αναγκαστικά, θέλοντας τη μία από την Κίνα. Αυτό είναι ένα μποτιλιάρισμα συνηθισμένο στην Κίνα. Η Κίνα αναπτύσσεται περίπου με 10%. Αν θυμόσαστε, σε 7 χρόνια θα έχει διπλασιαστεί η οικονομία της. Το 2030 υπολογίζουν ότι θα φτάσει στο επίπεδο ζωής Αμερικής. 40.000 δολάρια κατά κάτοικο το χρόνο. Ξέρω πόσο είναι. Εάν χρησιμοποιούν 350 κιλά χαρτί που αγοράζουν οι Αμερικάνοι εφημερίδες, δεν θα μείνει χαρτί για κανέναν άλλο στον πλανήτη. Δεν θα υπάρχει. Ή εάν έχουν κάθε 4 Κινέζοι 3 αυτοκίνητα όπως έχουν στην Αμερική, οι Κινέζοι μόνοι τους θα θέλουν 1,2 δισεκατομμύρια αυτοκίνητα. Μα σήμερα στον πλανήτη υπάρχουν μόνο 860 εκατομμύρια αυτοκίνητα. Δεν θα τα παρκάρουν αυτά τα αυτοκίνητα. Δεν θα έχουν χώρο να παράγουν ρύζι. Καλά, πετρέλαιο δεν υπάρχει περίπτωση να έχει. Δεν είναι 1,2 εκατομμύρια αυτοκίνητα. Αλλά αυτό το μοντέλο, αν δεν μπορεί να υπάρξει στην Κίνα, φυσικά δεν θα μπορεί να υπάρξει και για την Ινδία, και την Βραζιλία, και τη Ρωσία, αλλά και για την Ευρώπη. Γιατί δηλαδή να έχει η Ευρώπη τόσα αυτοκίνητα, μα το όνειρό μα ήταν να αποκτήσουμε αυτοκίνητο, και αυτόν το όνειρό του είναι να αποκτήσουν αυτοκίνητο. Αυτό το όνειρο πρέπει να αλλάξει. Ας αποκτήσουμε ποδήλατα. Πρέπει να σταθεροποιηθεί ο πληθυσμός, να καταπολεμηθεί η φτώχεια, να αποκατασταθούν οι φυσικοί πόροι και τα συστήματα στήριξης του πλανήτη, να σταθεροποιηθεί το κλίμα. Παράγοντες που αυξάνουν το μέγεθος της οικογένειας. Ψηλή παιδική θνήση μόνος. Παιδική εργασία, πόλεμος. Έχουμε πάρα πολλά παιδιά. Παράγοντες που μειώνουν το μέγεθος της οικογένειας, η εκπαίδευση, το επίπεδο διαβίωσης, η αύξηση της ηλικίας της νύφης. Παγκόσμια πρωτοβάθμια εκπαίδευση, για όλους. Εξάλληψη του αναλφαβητισμού των ενηλίκων, προγράμματα σχολικών γευμάτων, βοήθεια στις γυναίκες και στα παιδιά προσχολικής ηλικίας, περιγενετική υγιεινή, ο γενιακός προγραμματισμός. Ένα παγκόσμιο σχέδιο για την βασική υγεία είναι κοστολογημένο, κάνει 75 δισεκατομμύρια δολάρια. Τα παιδάκια που πάνε σχολείο, εάν υπάρχει φαγητό, οι γονείς τα στέλνουν. Διότι σου λέει, πάει, για φάει κιόλας. Πηγαίνοντας στο σχολείο όμως, μαθαίνει μερικά πράγματα. Πάνω απ' όλα μαθαίνει πώς να αποφεύγει μια ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη. Και έτσι τα παιδιά που πάνε στο σχολείο έχουν μικρότερες οικογένειες. Πρέπει να μειωθεί η ηλικία της νύφης. Πενήντα εκατομμύρια παιδιά θα κάνουν παιδί ενώ είναι παιδιά. Αυτό δεν μπορείς να. Εδώ είναι μια καμπύλη που δείχνει ότι όσο πάνε τα παιδιά στο σχολείο, τόσο μειώνεται το μέγεθος της οικογένειας. Ο λαός παίρνει πολλά παιδιά. Ο υπερπληθυσμός και η φτώχεια αλληλεόν ισχύουν. Και είναι από τα βαθύτερα αίτια της δημιουργίας των διαλυμένων κρατών. Εδώ είναι ένα φιρμάκι, για να μην το δείξουμε, που δείχνει τα σφουγγίθια που είναι όλα μαζί και πετάνε και τους κάνει επίθεση ένα κοράκι και αμήνονται με την ομαδικότητα και με την αλληλεγγύη. Αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι για τη φτώχεια, αρχίσαμε από τον οικογενειακό προγραμματισμό. Πρέπει να μειωθούν τα παιδιά εκτός σχολείου. Στο Μεξικό υπήρχε μια σαπουνόπερα, σαν αυτή που βλέπουμε εδώ, την Τούρκικη, και ένα από τα χαμίνια αυτά του δρόμου τα παιδιά αποφασίζει να πάει σχολείο. Και την άλλη μέρα γράφονται 700.000 παιδιά στο σχολείο. Διότι είναι η δύναμη της τηλεόρασης, την οποία εμείς δεν την αξιολογούμε. Εδώ είναι η Περσία. Αρέσει αυτή η φωτογραφία, είναι όλοι προς την άλλη, εκτός από ένα παιδί που είναι όρθιο. Τι λέει ο Χομεϊνί, τον οποίο τον νιώσου δεν είχαμε καταδικάσει, πήρε το ποσοστό αύξηση του πληθυσμού από 4,2% και το κατέβασε στο 1,3%. Με περιγεννητική φροντίδα, με οικογενειακό προγραμματισμό, με κοινωνική πρόνοια. Ο Χομεϊνί, δεν μας άρεσε ο Σάχης, δεν μας άρεσε και ο Χομεϊνί, αλλά έκαμε κάτι. Βέβαια τώρα αυτός ο καινούριος έκανε τους λογαριασμούς του ότι δεν θα έχει στρατιώτες. Και κατάργησε αυτά τα προγράμματα, διότι πού θα βρει στρατιώτες όταν έχει 1,3 παιδιά η κάθε οικογένεια.
πρέπει να έχουμε τέσσερα. Εμένα μου αρέσει αυτό. Είναι η αποκατάσταση της γης. Είναι μια από τις φωτογραφίες που έχει βγάλει αυτός ο Γιάνν Άρθους, αυτός βγήκε με τον πλανήτη Γη, είναι από τη Λάρισα. Άντληση με τον αέρα και καλλιέργεια. Ένα χτύμα με ελιές στη Χαλκιδική. Δεντροφύτευση, προστασία του επιφανειακού εδάφους, είναι πολύ δύσκολη δουλειά και των καλλιεργήσιμων εκφράσεων, αποκατάσταση των λιβαδιών, που αναφορά τις αλγίες, σταθεροποίηση των υπογείων νερών, προστασία της βιοποικιλότητας, όλα αυτά κοστίζουν 110 δισεκατομμύρια δολάρια, το χρόνο δηλαδή. Η αποκατάσταση είναι δυνατή. Η Κορέα έχει 60%, 67% αναδάσωση. Χρησιμοποιεί 91% ανακυκλωμένο χαρτί. Αν χρησιμοποιούσαμε εμείς τόσο ανακυκλωμένο χαρτί, δεν θα ακουγόταν κανένα δάσος για την παραγωγή αυτή. Σε ένα πρόγραμμα περιορισμού της αλληλείας στο Maine, βελτιώθηκε πάρα πολύ ο πληθυσμός των ψαριών, το μέγεθος των ψαριών και η βιοποικιλότητα. Είναι μια λίμνη στην Αφρική, δεν ξέρω πώς το έχουν οργανώσει έτσι, και επιτρέπεται το ψάρεμα μια μέρα το χρόνο, υποθέτω. Και δείχνει χιλιάδες ανθρώπους που ο φύλαρχος τους δίνει το σύνθημα και ορμάνε όλοι μαζί με στη λίμνη και σε 10 λεπτά δεν αφήνουν ούτε ένα ψαράκι. Εμείς δεν έχουμε τα καλάθια που έχουν αυτοί οι Ιθαγενείς, έχουμε τις ανεμορφωμένες. Και αν δείτε και τι συμβαίνει μέσα στο βάτο της θάλασσας, η ανεμότρατα σαρώνει. Υπάρχει ένα πρόγραμμα θα ισχύσει υποτίθεται μέχρι το 2020, 20% μείωση στα επίπεδα του διοξιδίου του άνθρακος στα επίπεδα του 1990, 20% βελτίωση της ενεργειακής απόδοσης και 20% αντικατάσταση των ορυκτών καυσίμων από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Δεν είναι το πιο ωραίο θέμα, αλλά ο πλανήτης κολυμπάει 5.000 περισσότερη ενέργεια από όσοι χρειάζεται το χρόνο. Το πρόβλημα δεν είναι η ένωση της ενέργειας, το πρόβλημα είναι η δίκαιη κατανομή. Βέβαια, το 50% της ενέργειας το χρησιμοποιούν το 15% των κατοίκων του πλανήτη. Χρειαζόμαστε 2 εκατομμύρια στρόβιλους. Όταν έχουμε 800 εκατομμύρια αυτοκίνητα, τάση των υποβρυχίων, θα παράγουμε τις ανεμογεννήτριες που χρειαζόμαστε. Η Δανία παράγει ένα μεγάλο ποσοστό της ενέργειας που χρειάζεται από αυτές τις ανεμογεννήτριες, οι οποίες είναι μέσα στη θάλασσα. 21%. Το ίδιο και η Σκωτία. Με τα υπεράκτια αιωλικά πάρκα. Η ηλιακή ενέργεια, θέρμανση και ηλεκτρισμός, το φως του ήλιου που πέφτει πάνω στη γη σε μία ώρα μπορεί να τροφοδοτήσει τις ανάγκες μας σε ένα χρόνο. Βέβαια, άμα πέφτει και ανώ, είναι δύσκολο να το πιάσει. Αλλά άμα πέφτει επάνω στα βουνά που δεν τα βλέπει κανείς, εκείνο όμως που είναι σημαντικό είναι ότι η Γερμανία παράγει 10 εκατομμύρια μεγαβάτ φωτοβολταϊκά, όταν η Ισπανία παράγει 3,5. Αλλά εμείς δεν είναι αυτό. Και ακόμα πιο σημαντικό είναι ότι στη Γερμανία το 51% των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας παράγεται από μικρά νοικοκυριά, σπίτια και φάρμες. Δεν παράγεται από μεγαλοεπιχειρηματίες της ενέργειας. Και αυτή είναι μια φωτογραφία από την Ικαρία. Εδώ τρέχει ένα ποτάμι ζεστό νερό, το οποίο πάει στη θάλασσα και ζεσταίνει τα ψάρια. Στην Ικαρία οι άνθρωποι δεν έχουν ζεσταθούν. Μιλάμε ότι είναι σε απόσταση 5 χιλιόμετρα. Θα μπορούσε να ζεστάνε όλος ο Άγιος Κύρικος, ίσως και ο Δοξεντοσύρτη, και να είχαμε και θερμοκήπια και ξυλαντήρια. Είμαστε υπεράνοιος. Στην Λευκάδα. Θερμότητα που υπάρχει στα 10 χιλιόμετρα κάτω από τη φλόγα της γης είναι 50.000 φορές περισσότερο από όσο χρειαζόμαστε. Στην Ισλανδία όλα τα σπίτια ζεσταίνονται με ζεστό νερό και αυτό που περισσεύει πέφτει σε ένα στο Blue Lagoon και ενώ είναι χιονισμένα τα πάντα και μείον 10 βαθμοί, υπάρχει ανοιχτή πισίνα με ζεστό νερό που πάει ο κόσμος και κάνει μπάνιο. Υπάρχουν ανέντιμες αγορές, οι αγορές του πετρελαίου. Γιατί οι αγορές δεν μας λένε τις πραγματικές τιμές του πετρελαίου. Εμείς πληρώνουμε μια τιμή που είναι συμβατική και αυτοί από πίσω από την πλάτη μας παίζουν ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι.
Ας πούμε, αυτή την ομιλία την άκουσα από έναν άνθρωπο που ήταν ο Λάτσης, ο Λαδινογιάννης της Αμερικής. Και έλεγε ότι πρέπει η Αμερική να γίνει αυτάρκης σε ενέργεια με κάθε μέσο. Και λέει, γιατί να πουλάμε το πετρέλαιο σε αυτή την τιμή, όταν εμείς οι ίδιοι στέλνουμε τα αεροπλανοφόρα μας να φυλάνε τον κόλπο. Και ρωτάει το πρώτο, πόσα αεροπλανοφόρα έχει η Αμερική. Λέει, 14. Και πού είναι. Τα 2 είναι στην Αμερική και τα 12 είναι στον κόλπο. Ποιος πληρώνει αυτά τα έξοδα. Φυλάνε το πετρέλαιο που κάποτε φτάνει στην Αμερική. Επιχορήγηση των ορυκτών καυσίμων 500 δισεκατομμύρια δολάρια τον χρόνο. Είναι τρομερό αυτό το νούμερο. Γιατί δεν υπολογίζουν τα έξοδα και τις ζημίες που κάνουν τα προϊόντα. Ένα δισεκατομμύριο, 1,5 δισεκατομμύριο τη μέρα. Για να αποσταθεροποιηθεί το κλίμα. Παλιά είχαμε τις 7 αδερφές, είχαμε αυτούς τους 5. Αυτό το άρθρο κυκλοφόρησε πριν λίγες μέρες. Ξοδέψανε $347 λόμπι στο Λευκό Οίκο και τους δώσανε επιχορήγηση $20 δισεκατομμύρια. 5.800% απόδοση. Φόροι πρέπει να πηγαίνουν σε αυτό που μολύνει και όχι σε αυτό που κερδίζει. Φορολογηθεί το καύσιμο παρά να φορολογηθεί η εργασία ή το κέρδος. Να μπει φόρος πάνω στο διοξείδιο του άνθρωπου. Αυτή είναι μια λύση που θα βελτίωνε το καθεστώς. Η μετατροπή της φορολογίας από την εργασία και τα κέρδη στα καύσιμα. Η Γερμανία προχώρησε πάρα πολύ, γι' αυτό έχει τόσο μεγάλη πρόοδο σε σχέση με τους άλλους. Και έχει δημιουργήσει 250.000 θέσεις εργασία. Παλιότερα, για εμάς τουλάχιστον τη γενιά μας, πιστεύαμε ότι η ασφάλεια είναι όπλα. Να είσαι αεροπλάνα, να έχεις τάγκς, να έχεις αεροπλανοφόρα, μητράλια. Διότι φοβόμαστε τον αποβοράς ή αποανατολικάς κίνδυνο. Τώρα αυτό πια δεν υπάρχει. Οι εξοπλισμοί δεν έχουν κανένα νόημα. Διότι όταν στα σύνορά μας είναι 50.000 άνθρωποι γυμνοί, τεξιπώνοι και θέλουν να πολεμήσουν, τι να το κάνεις το μοιράζει. Πρέπει να βοηθήσουμε τον υπερπληθυσμό, τις αγορές νερού, να μην εξαρτηθεί η πείνα, τα διαλυμένα κράτη και να μείνουν αυτοί οι άνθρωποι στα σπίτια τους. Όλα αυτά μαζί είναι 75% 10 δισεκατομμύρια, όμως κάνουν 185 πόσα βγαίνουν, που είναι ο συνολικός προϋπολογισμός του σχεδίου Β. Είναι το 12% των αμυντικών δαπανών. Μα εδώ είναι πολύ σημαντικότερη στην ασφάλειά μας αυτή η πλημμυρία των μεταναστών. Αν το κλείνουμε για την τράπεζα, θα είχε διασωθεί, που λέει και ο Τσάρλς. Να είναι καλά. Και δεν έχουμε συνειδητοποιήσει τη δύναμη μας, διότι εμείς τον στηρίζουμε αυτόν και πράγμα μας βγάζει λόγο. Αυτή είναι μια βιομηχανία αεροπλάνων στην Ρωσία. Η κλιματική αλλαγή και η υπερθέρμανση περιέχουν τους κινδύνους πολέμου. Η Αμερική στον πόλεμο αποφάσισε να δράσει κατά του φασισμού. Έκαμε ένα τρομερό έργο που δεν έχει ξαναγίνει, δηλαδή μια επίγουσα πολεμική κινητοποίηση. Είχε πρόγραμμα να φτιάξει 60.000 αεροπλάνα και φτιάξει 229.000 αεροπλάνα. Κλείσανε αεροστάσια αυτοκινήτων, δεν έκαναν τίποτα άλλο, μόνο αεροπλάνα. Και εποφεληθήκαμε κι εμείς. Στις 1.200 μέρες από το 42 μέχρι το 44 φτιάξανε 6.000 Liberty. Έτσι πρέπει να γίνει με τις ανεμογεννήτριες, με τα φωτοβολταϊκά, με τις ηλιοθερμίες. Αλλιώς δεν πρόκειται να βρούμε ενέργεια να φάμε. Γιατί η ενέργεια είναι φάγη. Σωτηρία του πολιτισμού δεν είναι άθλημα. Πρέπει να αλλάξουμε τρόπο ζωής, να αλλάξουμε λακτήρες, αλλά πρέπει να αλλάξουμε και τους νόμους. Σαν να λάβει ο καθένας από εμάς ένα τομέα που τον αφορά, το συναρπάζει. Αυτός εδώ ο κύριος, δεν ξέρω αν τον έχετε ξαναδεί, είναι ο Μοχάμεντ Αμπορζαζί. Το 84 γεννήθηκε το 2011, πέθανε, 32 χρόνια, 28 χρόνια. Μανάβης, στην Τινησία. Πήγε σαν αστυνομικός και του αναποδογύρισε το πάγκο. Παίρνει για αυτός ένα μπαρτόνι βενζίνα και καίγεται. Και ξεκινάει η επανάσταση Αλγέρι, Λιβύη.
Αμοιβή, Αίγυπτο, Συρία. Στο πληροφορήθηκε 17-12-10. Ο άνθρωπος της χρονιάς του 11, εμπειρία σε τη ζωή, εκατομμυρίων άνθρωπων. Ένας άνθρωπος. Η επιλογή είναι δική μας. Η δικιά μας η γενιά θα βοηθήσει τη γενιά που έρχεται ή θα μπορέσουμε να κάνουμε μια ανθρωπότητα που να μπορούμε να θεωρούμε τους εαυτούς μας πολιτισμένους. Σήμερα το βράδυ θα έρθουν στο τραπέζι 220.000 άνθρωποι, καινούργοι που δεν ήταν αυτό το βράδυ, περισσότεροι δεν θα έχουν φαγητό και δεν θα έχουν ούτε νερό. Μπαίνουμε σε μια τρομερά ενδιαφέρουσα δεκαετία. Φέτος υπάρχουν 2 δισεκατομμύρια κινητά, του χρόνου θα υπάρχουν 4. Η επικοινωνία των ανθρώπων. 1 δισεκατομμύριο σελίδες στο Facebook. Η επικοινωνία των ανθρώπων. Κάτι μπορεί να προκύψει. Παρ' όλα αυτά, χρειαζόμαστε ενέργεια. Και όπως είπε και ο Θουκυδίδης, έφεραν μεγάλες και αμέτρες συμφορές της πολιτείας, συμφορές που γίνονται και θα γίνονται πάντα, όσο δεν αλλάζει η φύση του ανθρώπου. Πολύ σοβαρά το πήραμε. Μια απόδειξη έχω ακόμα να σας πω, τελειώνω, που δεν νομίζω ότι επιδέχεται αμφισβήτηση. Ο πλανήτης έχει θερμανθεί. Και τα αποτελέσματα της υπερθέρμανσης έχουμε ζήσει εμείς στο πετσί μας. Σας ευχαριστώ.